It's going down for real. It's going down for real. Έλα ρε. Λοιπόν, guys, σε γάμισα. Ναι ρε, το ξύλο της χρονιάς έφαγες. Δείτε εδώ τώρα play. Γιούπι, για, γιούπι, για. Είμαι ο καλύτερος Τζέι σε όλο τον κόσμο. Είμαι ο καλύτερος Τζέι σε όλο τον κόσμο. Ευχαριστώ ρε, ευχαριστώ. Μέσωσες απ' το να πεθάνω, μέσωσες. Πήρα το τόρετ και μέσωσες. Είμαι ο the best Jay σε όλο τον κόσμο, σε όλο το σώστε με ρε, σώστε. Γιατί να πηγαίνει τζάμπα όλος αυτός ο σκοπός? Να κουβαλάω εδώ πέρα και εσείς να μην με βοηθάτε. Σώστε με μια φορά ρε παιδιά, σώστε με μια φορά. Μία, σώστε με μόνο μία. Έλε Μπλάνκ, άμα θες ξαναβγες. Εγώ πάντως να ξέρεις, σε ξέσκισα. Όχι, σε ξέσκισα. Εδώ πέρα σε αυτό. Εδώ πέρα σε ξέσκισα. Και μην πεις ότι τρολάρες οι λάγκαρες. Μη λες ψέματα, ξέρω εγώ τώρα. Εγώ ξέρω. Ψέματα μη λες τώρα. Ξέρω ότι... Γιατί υπάρχουν πολλοί ψεύτες. Άντε. Δεν μιλάω, αλλά λέμε την αλήθεια. Λέμε την αλήθεια. Λέμε την αλήθεια. Μπλα. Πάμε. Τους έχουμε ρε guys. Πάμε. Ακούς, λέω πρέπει να βγω μετά πάντα. Να ξέρω μην φάω report. Αυτό είναι τέτοιο ρε custom, δεν θα φας report. Έλα ρε φίλε, παραλίγο να πάρω πέντα. Στυλ, μου το στείλα ρε. Α, όχι, δεν μου το στείλα ρε. Πάλι καλά. Πέθανα ρε φίλε. Όλοι σε μένα ήρθανε. Ένας βοήθεια δεν με έκανε. Μου ήρθανε εδώ πέρα όλοι. Μισό λεπτό. Βασικά όχι. Μισό λεπτάκι αύριο. Μετά. Παραμεθαύριο. Αυτό μετά.
Ωραίο skin παρεμπιπτόντος. I know you came here to see. If you afraid, then you come on